Γεια σας φίλες και φίλοι της Cooler Master. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα unboxing και μια mini παρουσίαση ενός νέου προϊόντος από την Cooler Master. Αυτή τη φορά έχουμε ένα μηχανικό gaming πληκτρολόγιο Quickfire TK Stealth της σειράς CM Storm. Και όπως βλέπετε εδώ πέρα στην πρόσωψη της συσκευασίας, βλέπουμε εδώ πέρα το πληκτρολόγιο. Έτσι έχουμε μια άποψη του πληκτρολογίου. Εδώ πέρα μας γράφει ότι χρησιμοποιεί Cherry MX Brown καφέ έτσι, διακόπτες για τα πλήκτρα, που έχει μέση έτσι, οι οποίοι διακόπτες έχουν μέση έτσι, δύναμη, αλλά έχουν και force feedback, δηλαδή έχουν bump, πετάγονται πάλι πίσω μόλις τα πατήσουμε. Έτσι ρίχνουμε μια ματιά στην συσκευασία. Έτσι πάμε να δούμε λίγο το πίσω μέρος. Όπου στο πίσω μέρος βλέπουμε κάποια τεχνικά χαρακτηριστικά βασικά. Γράφει εδώ πέρα ότι είναι Cherry MX switches. Το συγκεκριμένο είπαμε έχει καφέ. Compact layout, είναι όντως πάρα πολύ μικρό. Αυτή τη στιγμή το βλέπετε με σχέση με τα χέρια μου πόσο μικρή είναι η συσκευασία του κουτιού. Υπάρχει έτσι το NKRO σύστημα στο USB mode, έτσι, για να υπάρχει απεριόριστος αριθμός πατημάτων ταυτόχρονα. Μας γράφει εδώ πέρα υπάρχουν έτσι, βάσεις από κάτω που είναι anti-slip για να μην γλιστράει το πληκτρολόγιο την ώρα που παίζουμε. Υπάρχει δυνατότητα να απενεργοποιήσουμε το Windows Key, 7 εύκολα σε πρόσβαση πλήκτρα multimedia και αποσπόμενο καλώδιο USB braided, με δυνατότητα να το δρομολογήσουμε, να το τοποθετήσουμε από κάτω στις διάφορες έτσι, εσοχές που υπάρχουν στο κάτω μέρος του πληκτρολογίου. Θα τα δούμε αμέσως μετά. Phantom keypads, keycaps, συγγνώμη, όπως γράφει εδώ πέρα, τα πλήκτρα multimedia και η δυνατότητα να κλειδώσουμε το Windows Key, έτσι, πολύ μικρό μέγεθος και το NKRO mode σε USB. Πάμε να ανοίξουμε τη συσκευασία για να δούμε και το ίδιο το πληκτρολόγιο. Ωραία. Πρώτα βγάλουμε και αυτό από εδώ. Και μπαίνουμε μέσα στο πληκτρολόγιο, το οποίο είναι πραγματικά λιλιπούτιο, ακόμα και πριν το αφαιρέσουμε πλήρως. Το πληκτρολόγιο είναι καλυμμένο πίσω από αυτό εδώ το χαρτάκι. Το καλώδιο είναι συνδεδεμένο, ας το αφαιρέσουμε λιγάκι, αφήνουμε λίγο στην άκρη το πληκτρολόγιο να δούμε τι περιέχει μέσα στη συσκευασία. Έτσι, ένα ακόμα μικρό manual με βασικά τεχνικά χαρακτηριστικά, αυτά που διαβάσαμε και νωρίτερα. Έτσι, αναλυτικά, κάποια άλλα προϊόντα, CRS500 Havoc, επίσης άλλα προϊόντα της σειράς CM Storm από την Cooler Master. Έτσι, σε διάφορες γλώσσες εδώ κάποιες πληροφορίες. Και εδώ ακριβώς από κάτω έχουμε επιπλέον πληροφορίες, έτσι, σε μορφή αφίσας. Γράφει εδώ πέρα τα περιεχόμενα. Το πληκτρολόγιο είναι braided, το μήκος του καλωδίου είναι 1,8 μέτρα, 1,8 μέτρο για την ακρίβεια, για να είμαστε σωστοί, και κάποιες βασικές εδώ έτσι, πληροφορίες, έτσι, κάποια shortcuts για να πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα πλήκτρα, τα πλήκτρα multimedia, όπως γράφει εδώ πέρα. Πρέπει να κάνουμε lock το FN πλήκτρο, εδώ πέρα πώς ενεργοποιούμε, πώς κλειδώνουμε το πλήκτρο των Windows. Και πώς αλλάζουμε εδώ πέρα, έτσι, συνδυασμό συγκεκριμένος, πώς αλλάζουμε από full N key σε 6 key rollover. Αυτό μπορεί να χρειαστεί σε κάποιες περιπτώσεις για να ξεκινήσουν κάποιοι υπολογιστές. Έχει τύχει για να μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, να μπούμε στο BIOS σε κάποιους υπολογιστές, έχει τύχει να χρησιμοποιήσουμε αυτή τη δυνατότητα αλλαγής. Ωραία, αφήνουμε το κουτί στην άκρη και φέρνουμε το πληκτρολόγιο. Εδώ είναι το πληκτρολόγιο. Και αφαιρούμε το κάλυμά του. Αυτό εδώ πέρα λοιπόν είναι το TK Stealth Quickfire. Το πρώτο πράγμα που παρατηρεί κανείς είναι ότι πάνω δεν φαίνονται καθόλου το τι είναι το κάθε πλήκτρο, και γι' αυτό λέγεται και Stealth προφανώς, γιατί είναι σαν να είναι αόρατο και πραγματικά είναι πολύ εντυπωσιακή συγκεκριμένη εμφάνιση. Ουσιαστικά όλα τα πάντα αναγράφονται στο πλάι, όπως βλέπετε, όπως έχω να σηκώσω το πληκτρολόγιο έτσι, αναγράφονται τα πάντα εδώ πέρα στο πλάι.
κάτι που είναι βολικό, έχει την πλάκα του και είναι τελείως ξεχωριστό. Όταν το έχουμε το πληκτρολόγιο πάνω στο γραφείο και το βλέπει κανείς από πάνω, νομίζει ότι έχουν εξεθοριάσει όλα τα πλήκτρα. Είναι πολύ ωραία εμφάνιση συγκεκριμένη. Τώρα τι έχουμε εδώ πέρα, έτσι, έχουμε πλήρες πληκτρολόγιο και αριθμητικό εδώ πέρα στο πλάι σε πολύ μαζεμένες διαστάσεις. Πολύ βολικό αυτό εδώ πέρα. Τα πλήκτρα, είπαμε, έχουν διακόπτες brown, είναι brown οι διακόπτες και μάλιστα τα πλήκτρα μπορούν να αφαιρεθούν, έτσι, και από πίσω φαίνεται εδώ πέρα και το λεντάκι καθώς είναι φωτιζόμενα. Όλα τα πλήκτρα μπορούν να αφαιρεθούν και να ξανατοποθετηθούν, κάτι που βολεύει όσους θέλουν να καθαρίζουν συχνά το πληκτρολόγιό τους. Ακούτε λιγάκι και πώς κάνουν τα πλήκτρα. Αρκετά βαρύ, καθώς είναι μηχανικό, αρκετά χοντρό. Πηγαίνοντας στο πίσω μέρος, καταρχάς βλέπουμε εδώ πέρα το λογότυπο της Cooler Master, CM Storm λοιπόν by Cooler Master, TK Stealth, Συριακός, Model Number, κάποια βασικά πράγματα. Εδώ πέρα παρατηρούμε το καλώδιο, το οποίο είναι αποσπόμενο, βλέπετε βγαίνει, έτσι, έχει εδώ πέρα μια USB. Είναι USB το καλώδιο, braided, έτσι σαν σκηνάκι, και η είσοδος του βρίσκεται εδώ ακριβώς, εδώ μέσα. Και το καλό είναι ότι υπάρχουν ειδικές εσοχές στο κάτω μέρος του πληκτρολογίου. Κάτσε να ξαναβάλουμε το καλώδιο στη θέση του. Εδώ. Ωραία. Υπάρχουν ειδικές εσοχές εδώ, όπως εδώ πέρα, έτσι, σαν λούκια ας πούμε, για να μπορέσουμε να βάλουμε το καλώδιο όπως μας βολεύει. Δηλαδή, αν μας βολεύει να το έχουμε στο πίσω μέρος, το φέρνουμε εδώ πέρα. Αν μας βολεύει να βγαίνει προς τα δεξιά ή προς τα αριστερά, αντίστοιχα το φέρνουμε και το βάζουμε στα σχετικά λούκια. Φυσικά υπάρχει δυνατότητα να ανασηκώσουμε το πληκτρολόγιο, όπως φαίνεται εδώ πέρα με αυτά εδώ τα ποδαράκια. Και οι λαστιχένιες βάσεις, οι οποίες είναι αυτές εδώ, το καθιστούν, το κολλάνε πάνω στο γραφείο, έτσι. Βλέπετε εδώ πέρα ότι δεν φεύγει με τίποτα, κουνιέται όλο το γραφείο, αλλά το πληκτρολόγιο δεν φεύγει από τη θέση του καθόλου, κάτι πάρα πολύ βολικό. Ας το βάλουμε και στο ρεύμα. Τι φωτίσανε, φώτισε εδώ, αυτό εδώ πέρα το λαμπάκι και αυτό εδώ πέρα το λαμπάκι, έτσι, που υπάρχει, και εδώ τα πλήκτρα NAM και Caps Lock και το Scroll Lock, τα οποία είναι εδώ, έτσι. Εδώ πέρα είναι το πλήκτρο FN και εδώ πέρα είναι τα πλήκτρα Windows, το οποίο τώρα αυτή τη στιγμή εγώ μπορώ να το κλειδώσω και να το ξεκλειδώσω. Δεν είναι όλα τα πλήκτρα φωτιζόμενα, όπως μπορείτε να παρατηρήσετε, και άμα βγάλουμε μάλιστα και κάποιο άλλο πλήκτρο, φαίνεται ότι δεν υπάρχει λαμπάκι. Φωτιζόμενα, έτσι, φωτισμός υπάρχει μόνο σε αυτά εδώ, τα πληκτράκια, εδώ και εδώ, και φυσικά τα τρία κλασικά πλήκτρα που υπάρχουν πάνω δεξιά. Αυτό σε γενικές γραμμές λοιπόν είναι το Quickfire TK Stealth από την Cooler Master της σειράς CM Storm. Ένα μηχανικό πληκτρολόγιο με μαζεμένες διαστάσεις, εντυπωσιακή εμφάνιση από το πάνω μέρος καθώς δεν φαίνεται τίποτα, και όπως είπαμε όλα τα πλήκτρα φαίνεται τι είναι όταν το κοιτάξει κανείς από το πλάι. Και είναι μια ξεχωριστή πρόταση για όσους θέλουν ένα καλό gaming πληκτρολόγιο, σχετικά μικρό και σχετικά οικονομικό.